Πώς από αυτό φτάσαμε σε αυτό. Αρχικά πρόκειται για ένα μπουτίκ ξενοδοχείο που εδρεύει στη Μήλο. Ο πελάτης μου ζήτησε να σχεδιάσω έναν ωραίο, μοντέρνο χώρο, το οποίο θα εναρμονίζεται και με το φυσικό περιβάλλον στη Μήλο. Εγώ λοιπόν επέλεξα την γκρι πέτρα που βγαίνει στο νησί της Μήλου σε συνδυασμό με το λευκό και τις ξύλινες πέργολες. Ένας μοναδικός συνδυασμός, το οποίο μας δίνει και την παραδοσιακή κυκλαδίτικη αρχιτεκτονική. Στο κέντρο του κτηρίου σχεδιάστηκε μια μεγάλη πισίνα, έτσι ώστε όλοι οι πελάτες να μπορούν να απολαμβάνουν την πισίνα, το μπάνιο τους, και επίσης, όπως βλέπετε και στα σχέδια, σε κάθε ένα διαμερισματάκι, θα το έλεγα, έχει σχεδιαστεί ένα τζακούζι μπροστά για ο κάθε πελάτης να έχει τη δικιά του και προσωπική στιγμή. Τώρα, στο εσωτερικό του ασχοληθήκαμε με παλχρωματισμούς, ένα ύφος μπόχο αλλά περισσότερο mediterranean style, φυσικές υφές, πάρα πολύ ωραίοι φωτισμοί και δόθηκε ένα φανταστικό αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν, βασιζόμενος στις ανάγκες του πελάτη, πήραμε κάποια στοιχεία, πήραμε τη διαρρύθμιση, τη λειτουργικότητα που χρειαζόταν σε ένα χώρο και μετατρέψαμε αυτή τη λειτουργικότητα σε ένα πανέμορφο boutique hotel.